Thank you very much. We are very glad we meet you here today. Ευχόμαστε χρόνια πολλά και ευτυχισμένα στην εορτάζουσα. Happy birthday to Non-Mind. Ευχόμαστε στη μητέρα της να την καμαρώνει και ό,τι επιθυμεί. All the best to Atanme, her mother, and always be proud of your daughter. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ εσάς, τις όμορφες εδώ ντυμένες ωραίες κυρίες και όλους τους υπόλοιπους που με την καλοσύνη σας, με την ωραία σας τη συμπεριφορά μας δείξατε και περάσαμε μια πολύ ωραία βραδιά, την οποία στην Ελλάδα θα τη θυμόμαστε πολύ βαθιά. Thank you very much for this beautiful night tonight. Thank you.น้องตาล